Λοιπόν, παιδιά, το Σάββατο είδα Intervision. Για όσους δεν ξέρουν, είναι το Eurovision που είναι η πρώτη του χρονιά και που η Ρωσία, επειδή δεν μπορεί να μπει στη Eurovision, αποφάσισε με την Ινδία, την Κίνα και άλλες χώρες, πολλές χώρες από την Ασία, κάποιες από την Λατινική Αμερική και κάποιες από την Αφρική. Ναι, υπήρχαν και από την Αφρική. Αποφάσισαν να κάνουν το δικό τους και να το ονομάζουν Intervision. Θα πω αυτά που μ' άρεσαν. Και μετά θα σχολιάσω και αυτά που ίσως να μην μου άρεσαν πολύ. Πρώτον, μ' άρεσε που όλοι φορούσαν ρούχα. Μ' άρεσε, δεν θα πω ψέματα. Γιατί στη Eurovision ψάχνεις να βρεις ρούχο. Εδώ όχι. Εδώ σεβάστηκαν το ύφασμα, μ' άρεσε, δεν μπορώ να πω, ήταν ωραίο. Δεύτερον, τραγουδούσαν στις γλώσσες τους. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό. Στη Eurovision έχουμε μια κακιά συνήθεια να τραγουδάνε όλοι αγγλικά. Άντε κανένα γαλλικό ή κανένα ισπανικό, αυτό μέχρι εκεί. Πολύ σπάνια θα ακούς τραγούδια στη γλώσσα τους. Και αυτό μ' άρεσε. Βέβαια, να πω την αλήθεια, δεν καταλάβαινα Χριστό, αλλά ένιωθα ότι το ακούω κάτι αφεντικό. Έβλεπα και τις γλώσσες, δηλαδή πώς το ακούνε, το ρυθμό, τον ήχο, γιατί κάθε γλώσσα έχει διαφορετικό ήχο. Μ' άρεσε και ναι, μπορεί να μην καταλάβαινα τίποτα, αλλά τουλάχιστον δεν είχα την αίσθηση ότι ακούω το ίδιο τραγούδι 30 φορές στα αγγλικά. Τρίτον, κουλτούρα παντού. Ξετρελάθηκα. Κοστούμια, χορογραφίες, σκηνικά. Ήταν σαν να έκανα μίνι ταξίδια σε κάθε χώρα και όπως ξέρετε εγώ λατρεύω τα ταξίδια, αλλά χωρίς τη Ryanair να μου σπάει τα νεύρα και χωρίς χαμένες βαλίτσες, οπότε αυτό ήταν ένα συν. Μ' άρεσε πάρα πολύ τα κοστούμια. Τώρα, δεν θα πω τι δεν μ' άρεσε, αλλά τι ας πούμε μου φάνηκε κάπως περίεργο. Αλλά δεν είναι απαραίτητα κακό, με έβαλε σε σκέψεις. Κάποιες φορές το έβλεπα και έλεγα δεν καταλαβαίνω, δηλαδή μου φάνηκα περίεργο. Και κατάλαβα ότι δεν είναι ότι είναι πολύ περίεργο ή ότι είναι βαρετό, είναι ότι δεν το έχουμε συνηθίσει. Εμείς εδώ μεγαλώσαμε με άλλο lifestyle. Και αυτό το vibe που είχε η Intervision ήταν πιο παραδοσιακό, μου φάνηκε πιο αυθεντικό. Και γι' αυτό και νομίζω ότι μου φάνηκε και στην αρχή λίγο περίεργο, αλλά μου άρεσε. Και μετά έχεις το ίντερνετ. Εκεί δεν μ' άρεσε καθόλου. Γιατί στο ίντερνετ είχαμε δύο. Είχαμε αυτούς που ασχολίαζαν κράξιμο, ηρωνία, τη βλακεία είναι αυτή και άλλα πολλά. Και φυσικά κάποιοι που άρχισαν τα πολιτικά τους. Πολιτικά από ποια άποψη, ότι στην αρχή έλεγαν «Αχ, ο Πούτιν θα κερδίσει η Ρωσία», φυσικά και αυτά. Φυσικά δεν έγινε αυτό, γιατί δεν μπορούσαν να ψηφίσουν τη Ρωσία. Μετά φυσικά άρχισαν άλλα, γιατί αυτοί που λέγαν τότε πριν το Intervision ότι θα κερδίσει η Ρωσία, δεν μπορούσαν να πούν αυτά, οπότε άρχισαν άλλα, αλλά αυτά είναι κλασικά, εντάξει, δεν ασχολήθηκα με αυτά, αυτά υπάρχουν παντού και στο Eurovision υπάρχουν, εντάξει, την πολιτική δεν τη γλιτώνεις. Αλλά αυτό που δεν μ' άρεσε είναι τα άλλα σχόλια. Αυτά με την ηρωνία και με το κράξιμο στους πολιτισμούς. Αυτό δεν μ' άρεσε. Και σαν ψυχολόγος το καταλαβαίνω. Αλλά δεν σημαίνει ότι και συμφωνώ. Όταν η απόρριψη είναι κάτι σαν άμυνα. Δηλαδή, όταν βλέπεις τόση απόρριψη από κάτι, καταλαβαίνεις πόσο δύσκολο μας είναι να δεχτούμε το ξένο. Γιατί δεν το καταλαβαίνουμε. Και το βαφτίζουμε βαρετό, ασήμαντο, παράξενο, που είναι η κλασική μας άμυνα. Ο εγκέφαλος το κάνει για να νιώσουμε ασφαλή. Αλλά αν δεν κάνουμε το κόπο να ακούσουμε τον άλλον, να δούμε τον πολιτισμό του, πώς θα καταλάβουμε τους άλλους ανθρώπους, πώς θα εξελιχθούμε εμείς σαν άνθρωποι, γιατί για να εξελιχθεί κάποιος άνθρωπος, ένα από τα πράγματα είναι και να καταλαβαίνει και τους άλλους ανθρώπους και να καταλαβαίνει και τις άλλες κουλτούρες, τουλάχιστον να προσπαθήσει. Δεν είναι ανάγκη να συμφωνείς με την κουλτούρα τους, αλλά τουλάχιστον να προσπαθείς να την καταλάβεις. Και να το πω και λέω, στη θεραπεία, όταν κάποιος έρχεται αντιμέτωπος με κάτι που τον δυσκολεύει, η πρώτη αντίδραση είναι
Δεν το θέλω αυτό. Αλλά η δυσφορία είναι το πρώτο βήμα για την αλλαγή. Το ίδιο γίνεται και με τον πολιτισμό. Αν κάτι μας φαίνεται περίεργο, ίσως γιατί έχει πράγματα να μάθουμε από αυτό. Άρα, τι εννοώ με αυτό? Πιστεύω ότι ειδικά σαν Έλληνες, επειδή έχουμε πάρα πολύ πολιτισμό, κανονικά θα πρέπει να καταλαβαίνουμε τις άλλες χώρες που επίσης έχουν πολιτισμό για να προσπαθούμε να τις δούμε σαν κάτι θετικό. Ενώ πιστεύω γίνεται το ακριβώς αντίθετο. Επειδή πιστεύουμε ότι έχουμε πολιτισμό, όλες οι άλλες είναι «Τι μας λες τώρα εσύ και σιγά δεν τρέχει κάστανο». Και αυτό είναι το ακριβώς αντίθετο από μιας χώρα, από την έννοια του πολιτισμού. Γιατί όταν έχουμε πολιτισμό, υποτίθεται ότι σεβόμαστε ο ένας τον άλλον. Όταν έχουμε πολιτισμό, υποτίθεται ότι προσπαθούμε να καταλάβουμε ο ένας τον άλλον. Και από τα σχόλια στο ίντερνετ, μόνο αυτό δεν κάναμε. Το τι χλευασμό και το τι ηρωνία είδαν αυτές τις χώρες δεν περιεγράφεται. Και με έκανε να ρωτιέμαι πού είναι ο πολιτισμός, γιατί μόνο ο πολιτισμός δεν είναι αυτό που έδειξαν ουσιαστικά οι Έλληνες στα comments. Ναι, δεν σ' άρεσε. Οκ, δεν είναι ανάγκη να το χλεβάζεις. Σου φάνηκε βαρετό. Οκ, δεν είναι ανάγκη να το χλεβάζεις επειδή κάτι δεν μας άρεσε ή μας φάνηκε βαρετό, επειδή δεν το καταλαβαίνουμε ουσιαστικά, γιατί μας προτιμάμε τη Eurovision για τους χύψη λόγους, γιατί είναι κάτι που είναι πιο κοντά στην κουλτούρα μας. Δεν σημαίνει αυτόματα ότι είναι ασήμαντο και ότι πρέπει να χλεβάζουμε τους ανθρώπους που κάναν τον κόπο για να το στήσουν όλο αυτό ή για την κουλτούρα τους που είναι τόσα εκατομμύρια χρόνια η κουλτούρα τους. Από μια χώρα που έχει κουλτούρα απογοητεύτηκα. Όχι ότι δεν το ήξερα. Τέλος πάντων, είναι που είχα μία, πώς λέγεται, είχα μία ελπίδα. Πάει κι αυτή, πέθανε. Γιατί πολιτισμό είχαμε, παιδιά. Δεν έχουμε πια. Γιατί όλες οι χώρες που έχουν πολιτισμό δεν κράζουν τις άλλες χώρες για τον πολιτισμό τους. Αυτά. Απογοητεύτηκα για άλλη μία φορά. Ναι. Τέλος πάντων, αυτά είχα να πω για την Intervision. Γενικά μ' άρεσε. Μπράβο στο Βιετνάμ που κέρδισε. Πάρα πολύ ωραίο το τραγούδι του Βιετνάμ. Του Βιετνάμ, το τραγούδι και της Κίνας μ' άρεσαν πάρα πολύ. Δεν κατάλαβα Χριστό βέβαια, αλλά μ' άρεσαν. Μ' άρεσε τα τραγούδια, μ' άρεσε ο τρόπος που τραγουδούσε. Το σκηνικό του Βιετνάμ μ' άρεσε πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι είχε πολύ AI επίσης. Και δεν είναι ότι δεν μ' άρεσε το AI, γιατί καλώς ή κακώς είναι μέρος, υπάρχει, αλλά μου φάνηκε ενδιαφέρον, να πω. Έτσι λίγο ήταν ενδιαφέρον. Είμαι σίγουρη ότι σε λίγα χρόνια θα το δούμε και στη Eurovision, οπότε ναι. Αυτά από μένα. Μέχρι την επόμενη φορά.